11 και 13 ετών. Και δεξιά η Μαριλένα με τον Λέβη και τον Έβερτη, λίγο μεγαλύτερα αγόρια, 23 και 21 ετών αντίστοιχα. Nazca and Equinox with Altea are 5 and 6 years old. In the middle, Hermes and Iasonas that you see now are 11 and 13 years old. On your left, Marilena is with Levi and Everty, 23 and 21 years old. Τι ήταν αυτός? Ο μόνος τρόπος να ξεχωρίσουμε αν ένα δελφίνι είναι αρσενικό ή θηλυκό είναι εάν τα δούμε στη στάση που βλέπετε. Τα αρσενικά δελφίνια έχουν μία σχισμή στο κάτω μέρος της κοιλιάς τους, ενώ τα θηλυκά δύο επιπλέον σχισμές στα πλάγια που περιέχουν τις εσωτερικές τους θυλές. The only way to distinguish male from females is to see their undersides. Male dolphins have one slit and female dolphins have two extra mammary slits containing internal nipples. Η περίοδος της κύλησης διαρκεί 12 μήνες και συνήθως γεννιέται ένα μικρό το οποίο μπορεί να θυλάσει έως και τα 3 χρόνια. Gestation period lasts 12 months and usually one calf is born. Θα έρθει τώρα ο Ερμής και θα του ρίξετε μία πιο κοντινή ματιά και παρακαλώ να μείνουν όλοι στις θέσεις τους. 55 εκατομμύρια χρόνια πριν τα δελφίνια ήταν χερσαία θηλαστικά. Η εξέλιξη όμως τους οδήγησε στη στεριά, στην θάλασσα. Τα μπροστινά τους πόδια μετασχηματίστηκαν στα πλευρικά τους πτερίγια και τα πίσω τους πόδια είναι η σημερινή ουρά που βλέπετε. 55 million years ago, dolphins were land mammals and evolution led them back to the sea. Τα δελφίνια ως θηλαστικά αναπνέουν αέρα με πνεύμονες ακριβώς όπως και εμείς. Η μύτη τους βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους και ονομάζεται φυσιτήρας. Dolphins as mammals, they breathe air with lungs just like us and their nose is located on top of the heads and it's called the blowhole. Πάμε να ακούσουμε την εκπνοή τους. Τα δελφίνια έχουν ένα πάρα πολύ ισχυρό σύστημα ηχοεντοπισμού, το οποίο βρίσκεται στο πάνω μέρος του κεφαλιού τους και στην ουσία τους επιτρέπει να βλέπουν χωρίς να χρησιμοποιούν τα μάτια τους. Με τα μάτια τους φυσικά μπορούν να δουν μέσα στο νερό και έξω από το νερό πολύ καλά. Ας δούμε ένα παράδειγμα για το πώς χρησιμοποιούν τα πλευρικά τους πτερίγια. Τα χρησιμοποιούν για να στρίβουν, να σταματούν και να περιστρέφονται μέσα στο νερό με πολύ μεγάλη ακρίβεια. They use their flippers to stop, spin and rotate in the water with amazing precision. Εάν κάναμε μια ακτινογραφία στα πτερίγια αυτά, θα βλέπαμε τα 5 δάχτυλα των προγόνων τους που ήταν χερσαία θηλαστικά. If we did an X-ray to those flippers, we could see the 5 fingers their ancestors had, which were land mammals. Και ο Λέβη και ο Έβερτη θα μας τα δείξει από ακόμα πιο κοντά. Τι τρώνε τα δελφίνια, ξέρετε τι τρώνε? Ψάρια, πολύ σωστά. Τρώνε κατά μέσο όρο 10 κιλά ψάρια την ημέρα. Αλλά αυτό εξαρτάται, ένα μεγαλύτερο δελφίνι μπορεί να φάει και παραπάνω. Π.χ. μια θηλυκιά που θυλάζει μπορεί να φάει έως και τα 30 κιλά ψάρια. Θα έρθει κοντά μου ο Ερμής και ο Ιάσονας και θα μας δείξουν μέσα στο στόμα τους τώρα κοιτάξτε μέσα στο στόμα αυτό έχουν 80 με 100 πανομοιότυπα δόντια, τα οποία τα χρησιμοποιούν για να αρπάζουν τη λία τους και όχι για να τη μασούν.
They use their teeth to grab their food and not to chew it. They have 80 to 100 identical teeth inside their mouth. Πάμε να δούμε την ουρά τους. Την ουρά αυτή την κουνούνε πάνω κάτω, σε αντίθεση με τα ψάρια που την κουνούν δεξιά-αριστερά. Ο καρχαρίας, ας πούμε, την κουνάει δεξιά-αριστερά. Η ουρά αυτή είναι πάρα πολύ σημαντική, είναι πολύ δυνατή, είναι κινητήριος δύναμή τους και μπορούν με αυτήν να φτάσουν και μεγάλες ταχύτητες έως και τα 35 χιλιόμετρα την ώρα. They move their tail up and down and like fish with they move it left and right. Their tail allows them to reach up to 35 kilometers per hour in speed. Η ουρά τους αυτή είναι πάρα πολύ σημαντική και για μας, γιατί από εκεί περνάνε κάποιες μεγάλες φλέβες, από τις οποίες μπορούμε να πάρουμε αίμα και να δούμε αν όλα πάνε καλά στην υγεία τους. Their tail is also very important for us because there are big veins passing from their tail and we can take blood and ensure that everything is okay with their health. Τα δελφίνια επικοινωνούν με διάφορους τρόπους. Επικοινωνούν με ήχους κλικ, ήχους υψηλής συχνότητας και με τη γλώσσα του σώματος. Dolphins communicate in many ways. Η Βέρα ήταν αυτή. Τα πιο μικρά. Ερμής και Ιάσονας. Και Lady Everything. Σε αυτό το σημείο όμως θα κάνουμε ένα διάλειμμα και θα ήθελα έναν εθελοντή από εσάς, κάποιος που να το θέλει πάρα πολύ, να έρθει σε επαφή με αυτά τα υπέροχα πλάσματα. Ελάτε εσείς, κύριε. Τα γυαλιά δεν θα σας πέσουν, έτσι? Ωραία, ελάτε μαζί μου. Δεν έχετε κάτι που να μπορεί να πέσει μέσα στο νερό? Όχι. Ωραία. Το όνομά σου? Ωραία, μπορείς να αφήσεις και το κινητό σου, σε παρακαλώ, για να μην έχουμε κανένα ατύχημα. Ωραία, έλα εδώ μαζί μου, Νίκο. Εγώ είμαι η Άννα, χάρηκα. Πριν πάμε μπροστά θα κάνουμε μία στάση στο λεκανάκι και θα βάλουμε και οι δύο τις σόλες των παπουτσιών μας και λίγο αντισηπτικό στα χέρια μας. Αυτό είναι για να μην μεταφέρουμε μικρόβια στα δελφίνια από το υπόλοιπο πάρκο, γιατί έχουμε κάνει και μια βόλτα. Παρακαλώ εδώ τα παιδάκια να κάτσουν σε μια θέση. Είπαμε δεν μετακινούμαστε κατά τη διάρκεια της παρουσίασης. Σας ευχαριστώ. Ελάτε μαζί μου. Η μέθοδος εκπαίδευσης που χρησιμοποιούμε εδώ στο πάρκο μας ονομάζεται μέθοδος θετικής επιβράβευσης, που σημαίνει ότι επιβραβεύουμε τις καλές συμπεριφορές και δεν υπάρχει τιμωρία για τα ζώα. The method of training we use here in our park is called the method of positive reinforcement and never punishment. Για να δούμε τι θα μας πει η Βιολέτα να κάνουμε εδώ. Είναι ο Ερμής και ο Ιάσονας. Θα χαιρετήσει λοιπόν ο εθελοντής μας, όρθιος, με το δεξί σου χέρι ψηλά. Με τα δελφίνια επικοινωνούμε με κινήσεις των χεριών μας. Κάνουμε εμείς την κίνηση. Αυτά έχουν συνδυάσει το νόημα που τους κάνουμε με μία συμπεριφορά και ακολουθεί επιβράβευση, η οποία βλέπετε είναι το ψάρι. Θα κάνουμε και κάτι άλλο τώρα. Μία περιστροφή. Ακούνε λοιπόν μετά το σφύριγμα, που σημαίνει μπράβο, συνεννοηθήκαμε σωστά. We communicate with the dolphins with our hand gestures. They hear the whistle and the reinforcement follows. Η επιβράβευση όμως μερικές φορές μπορεί να είναι και ένα χάδι, όχι μόνο ψάρι, ή ένα παιχνίδι. Με το άλλο χέρι ρίξτου. Ωραία, σε βρέξαμε αρκετά. Έλα λίγο πιο πίσω. Αφού τα πήγες τόσο καλά, θα ακολουθήσει και η δικιά σου επιβράβευση. Για να δούμε ποια θα είναι αυτή. Έχεις δει δελφίνια από πολύ κοντά? Μπορεί να ήρθε η ώρα. Ο Ιάσονας, μπορείς να κάτσεις δίπλα στο ραχείο του πτερίγιο.
και μπορείς να τον χαϊδέψεις. Είναι η στιγμή σου μαζί του. Πώς σου φαίνεται το δέρμα του? Είναι πολύ λίο. Αποτελείται από πολλά στρώματα και αναπλάθεται συνεχώς. Πολύ πιθανόν να ήταν γούνα πριν 55 εκατομμύρια χρόνια, η οποία σήμερα είναι αυτό το λίο δέρμα που βλέπετε. Their skin is very smooth and it replenishes itself all the time. Πολύ ωραία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορείς να πηγαίνεις. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα την προσοχή όλων, γιατί θα μιλήσω για κάτι πάρα πολύ σοβαρό και πολύ σημαντικό, και αυτό είναι η απειλή των δελφινιών. Μήπως ξέρετε ποια είναι η απειλή? Ο άνθρωπος, άκουσα πολύ σωστά, δυστυχώς είμαστε εμείς οι άνθρωποι, μέσω της υπεραλίευσης, μέσω ηθελημένης θανάτωσης από κάποιους ψαράδες, εμπλοκής των δελφινιών σε παρατημένα δίχτυα, ρύπανση των θαλασσών και από τα σκουπίδια μας, τα οποία εμείς ασυνείδητα πετάμε στις παραλίες δεξιά και αριστερά, αλλά αυτά μπορεί να καταλήξουν στα στομάχια θαλάσσιων ζώων με θανατηφόρες συνέπειες πολλές φορές. Οπότε καλό είναι να κάνουμε όλοι μια προσπάθεια, τώρα που τα γνωρίζετε από κοντά, να τα προστατέψουμε στο φυσικό τους περιβάλλον και να πετάμε τα σκουπίδια μας μόνο στον κάδο, μόνο εκεί ανήκουν. Έχω το λόγο σας? Δεν άκουσα. Έτσι, μπράβο. So, dolphins face a lot of threats in the wild, and their main threat is us, human beings, by overfishing, intentional killing by some fishermen, dolphins being trapped in abandoned fish nets, and with our garbage. So, please, let's all make an effort to protect them in the wild. Πάμε να πούμε κάποια πολύ εντυπωσιακά άλματα πριν τελειώσουμε. Δεν νομίζω να έχουν αντίληση. Τι θες, ψάρι? Μην μιλάω, σου βάλω στο πλάκι. Με το 3 βρέξτε μας. Μπράβο, δεν τα προλαβαίνω. Πού είναι? Μα κυρία μας, πώς βρέθηκαν οι άλλοι? Εμείς και δεν βρισκόμαστε. Δεν μ' να βραχούνε. Πού πάνε ρε? Κάτω τώρα που είναι. Από εδώ θα πεταχτεί τώρα κάπου, αυτό θα λαπού. Και πάλι βραχή είχαμε, μην μιλάτε τώρα. Μα τι λούτσα κι αυτά. Δείτε το ουσιαστικό τότε άμα το μην κολλάτε στα χαζά. Δείτε το ουσιαστικό. Εμείς είμαστε καζά. Έλα μωρέ μου, πάμε σοβαρά. Δείτε το ουσιαστικό. Πάμε να την κάνουμε εδώ, μας είπαμε νύχτα. Να το! Πάει, θα πάει πάλι. Λιχουδιές, σαν το σκύλο. Αρχίζει από ξαφνικά, Να το.
αλήθεια. Στο μαθαίνει. Έχουν φάει ξύλο αυτά, όλα πιστεύω να το κάνουν. Μπράβο. Κάτω ρε. Έρχεται, έρχεται. Να το κάνει εδώ να προχωρήσει. Σε βλέπω. Πού είσαι? Δεν είναι κουρίτσα. Όπου του χτύψε το. Αυτή που είναι εκεί πέρα, Φτάσαμε σιγά σιγά στο τέλος της παρουσίασής μας και τα δελφίνια θα σας αποχαιρετήσουν με το δικό τους τρόπο. Μπορείτε να κάνετε κι εσείς το ίδιο για αυτά. You can say goodbye to our dolphins. Ευχαριστούμε πολύ τους φροντιστές και φυσικά τα δελφίνια μας. Ευχαριστούμε πολύ και εσάς που ήρθατε. Καλή συνέχεια στο υπόλοιπο πάρκο μας και παρακαλώ κατά την έξοδό σας κρατήστε όλη η απόσταση από την πισίνα και τα τζάμια. Τα μικρά παιδιά υπό την επίβλεψή σας παρακαλώ. Καλή συνέχεια. Εάν έχετε οποιαδήποτε απορία, κάποιος από εμάς θα είναι εδώ για να σας απαντήσει.